Μεταγραφικό. Ναι. Τώρα. Τον έχεις εδώ. Έχει. Τώρα. Ήρθε. Μεταγραφικό. Το ξέρω. Μου το είπε ο υποπλήρχος. Έλα. Πήρε. Υπέγραψε ο Ντελίχτ. Γιώργο. Έχω χαζέψει τώρα. Δεν είπε ποιος είναι. Στην είχα στημένη. Δεν έχω τίποτα. Δεν είπε τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Δεν χρειάζεται. Μα πεις. Μα δεν χρειάζεται γιατί ξέρεις παίρνει και άλλοι παίχτες. Γι' αυτό είπα εγώ τον Ντελίχτ. Είναι λίγο Παρασκευή. Α, για Ολλανδία τα γύρισε. Έχεις δίκιο. Λίγο. Κατάλαβες. Είναι λίγο οργασμός σήμερα και χθες για την ΑΕΚ από το βράδυ. Γιώργος Τσακίρης, κύριε, να μην τυχόν κανένας άνοιξε το ραδιόφωτο και δεν σε δεν σε έχει ακούσει στις 652 εκατομμύρια φορές που έχεις βγει όλα αυτά τα χρόνια. Μπορεί να μην το σε αναγνωρίσει. Για πες. Λοιπόν, ναι, να πω ότι είμαστε λίγο σε οργασμό, γιατί μετά τα μεσανυχτά υπήρξε η πρόταση του Κοϊτά που έκλεισε το θέμα του 300. Λίγο πριν ενημέρωσε επισήμως η ΑΕΚ για την ολοκλήρωση της συμφωνίας με τον Ρομπέρτο Περέιρα. Ο Τούκου Περέιρα θα... είναι για τα επόμενα δύο χρόνια, επιβεβαιώνεται ούτως ή άλλως αυτό που είχαμε πει και στον πληγούνι σπορ, είπαμε 4,6 λογικά για δύο χρόνια μέχρι το 2026 ποδοσφαιριστής της ΑΕΚ. Αναμένεται τις επόμενες μέρες στην Αθήνα προκειμένου να τελειώσει και το τυπικό σκέλος, όπως αντιλαμβανόμαστε. Mm-hmm. Μια πάρα πολύ σημαντική προσθήκη για τον Ματίας Αλμέιδα, ο οποίος είχε μιλήσει μαζί του και μας είχε πει και εμάς ότι είναι όντως πολύ κοντά. Ένας παίκτης που αγωνίζεται κυρίως πίσω από τον επιθετικό, θυμίζω, αλλά δύνατο να παίξει και στο 8 αλλά και αριστερό εξτρέμ που στον είχαμε δει στη Watford. Γιατί έχει παίξει και αρκετά στην Premier League, αλήθεια, ενώ έχει μόνο σε Serie A. Και ένας παίκτης ο οποίος ήθελε πάρα πολύ ο Ματίας να έρθει μετά την επαφή που την προσωπική που είχε μαζί του. Του έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι άφησε πίσω και κάποια χρήματα που ήθελε να θα μπορούσε να έχει κερδίσει πάρα πολλά, ενώ από τα πετροδόλαρα πλέον, όπως γνωρίζουμε, για να μπορέσει να είναι πρωταγωνιστή στην Ευρώπη, σε ένα κλαμπ το οποίο θα του δώσει δυνατότητα να πρωταγωνιστεί στην Ευρώπη, να διεκδικήσει τίτλους. Και συνεχίζει, και σημαίνει ότι θα είναι γεμάτα και αυτός από το φιλικό που έρχεται. Η αλήθεια είναι ότι μας είχε πει, μας είχε προειδεάσει ο Μάριος Ηλιόπουλος να δέσουμε τις ζώνες μας, Μάκη. Ναι, το θυμάμαι στην συνέντευξη. Δεν μας είχε πει ότι πρέπει να βάλουμε αλυσίδες έτσι όπως το πάει. Και όχι απλά ζώνες. Γιατί έτσι όπως το πάει δεν κρατάει ζώνη. Θα χρειαστούν αλυσίδες. Η αλήθεια είναι ότι ισχύει και για το... πάρα πολύ σωστά και πάρα πολύ άμεσα ο Μάριος Ηλιόπουλος. Πάρα πολύ άμεσα. Το βγάζω το γαπέλο δηλαδή. Το ενδιαφέρον, πώς να το πω τώρα, επειδή οι συζητήσεις για τον Αντούνα είναι... Κοίταξε, υπήρχε συζήτηση ούτως ή άλλως εδώ και καιρό για τον Αντούνα. Το έλεγα και πριν στο Σωτήρη, διότι η ΑΕΚ, όπως ξέρεις, δεν είχε κλείσει το θέμα του δεξιού εξτρέμ, του παρτενέρ δηλαδή στην πλευρά του Ελίασον, ήταν ανοιχτό του Άμραμπατ αν θα συνεχίσει, οπότε έπρεπε να έχει μια έτοιμη λίστα για να μπορέσει να, στο ενδεχόμενο που δεν ερχόταν ο Άμραμπατ, από τη στιγμή που ήρθε ο Άμραμπατ, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ναι, δεν είναι έτσι όπως ο Παρτενέρ έχει κάνει, αυτό λέω μόνο, ανοιχτό είναι. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται και μιλάμε και για έναν πάρα πολύ καλό ποδοσφαιριστή. Mm-hmm. Πάρα πολύ καλό ποδοσφαιριστή, ικανό, ένας αντίον ενός, δαίμονας. Είναι η διάθεση της διοίκησης πολύ υψηλή, ξαναλέω. Δηλαδή έλεγα και μπορεί ξέρεις στην αρχή να έχεις αμφιβολίες, αλλά όταν πάει μπαμ τα deal και με τα λεφτά που μαθαίνουμε, θυμίζω ότι ο Κοϊτά κλείνει με 4 εκατομμύρια ευρώ, έτσι. Mm-hmm. Η ΑΕΚ έχει πάρει τον Πρινιόλι και παίρνει έναν τερματοφύλακα ο οποίος ξεπερνάει τον 1 εκατομμύριο ευρώ στις αιτήσεις απολαβές, τη στιγμή που πληρώνει και την Μπρέτφορντ. Κλείνει τον Περέιρα που ξεπερνάει το 1,2 εκατομμύρια ευρώ η υπόθεση του σε επίπεδο ετήσιου συμβολαίου. Mm-hmm. Μιλάει με τον Κορέα που καταλαβαίνουμε σε ποια νούμερα πρέπει να μιλάς για τον Κορέα. Mm-hmm. Αντιλαμβανόμαστε όλοι, ξαναλέω, με αλυσίδες θα είμαστε, όχι με ζώνες. Mm-hmm. Απλά το θέμα είναι ότι και του Αντούνα που είναι ανοιχτό πρέπει εδώ να έχουμε αυτή τη πίσω μέρος του μυαλού μας. Υπάρχει ο Ελίανσον, αυτή τη στιγμή ο Άμραμπατ, ο Πάολο Φερνάντες και πιο πίσω Τσιλούλης για το δεξιάκρο της επίθεσης. Ναι. Νομίζω ότι για να προχωρήσει ίσως θα πρέπει να μην υπάρχουν και οι τρεις αυτοί, τέσσερις τέλος πάντων. Θα δούμε. Στο θέμα του τερματοφύλακα, επειδή κλείνει από ό,τι καταλαβαίνω και ως 300, ναι. Δεν είναι έτσι λίγο... Η σφαγή του δράμα, λέει. Τώρα
Δύο τερματοφύλακες. Εντάξει, εμένα δεν μ' αρέσει ο Μπρινιόλι, να σου πω την αλήθεια. Δεν τον έχω σε εκτίμηση. Ναι, εντάξει. Μπορεί να πει για τον Μπρινιόλι, αλλά μπορεί να πει για τον τέτοιο. Κοίταξε, για μένα ξεκινούν να το μικρό, το 300 το λέω. Με ένα κλικ ο 300 να είναι πιο μπροστά. Ναι. Γιατί είναι πιο ενεργός. Ναι, για το 300 λέω ο μικρός, γιατί τον ξέρω από. Ήταν στα μικρά. Και ο Φώτης, ο πατέρας του, είναι πολύ φίλος μου και είναι και τεράστιος θερματοφύλακας. Εξαιρετικός θερματοφύλακας ο 300. Πολύ καλός θερματοφύλακας. Γενικά και ο Μπρινιόλι και ο 300, εγώ θα πω αυτό. Συγκριτικά με το πέρυσι. Συνιστούν όχι απλή αναβάθμιση. Ναι, είναι ένα δίδυμο. Συνιστούν μια αλλαγή απίστευτη, έτσι, ναι, για την ΑΕΚ. Και ο κόσμος θα πρέπει να μετρήσει το 300 ότι ήταν βασικό στη Λάτσιο, σε ένα πρωτάθλημα που οι τερματοφύλακες είναι top, δηλαδή είναι το ιταλικό. Ήταν αρκετά χρόνια βασικό σε μικρή ηλικία και δεν, από ένα σημείο και μετά δεν έπαιξε γιατί. Σε εισαγωγικά θα βάλω τη λέξη, ήρθε σε κόντρα με τον προπονητή. Δηλαδή, ο προπονητής ήθελε να βάλει, κάποιον άλλο. Δεν έχει δηλαδή να κάνει με αγωνιστικά, γιατί και μάλιστα ήταν έκπληξη, θεωρούσαν οι Ιταλοί συνάδελφοι έκπληξη που δεν παίζει. Τέλος πάντων. Αλλά, ναι, ασκούσαν κριτική στον προπονητή. Ναι, ναι. Γιατί, το λέω για τους, τα διάβαζα. Ναι, το λέω για τους δύο, γιατί όπως και να το κάνεις. Και εσύ το ξέρεις πολύ καλύτερα γιατί είσαι ενεργός στο ρεπορτάζ. Όταν έχεις δύο παίκτες οι οποίοι παίζουν την ίδια θέση και μάλιστα η θέση του τερματοφύλακα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Η θέση του τερματοφύλακα, ξέρεις, ένας παίζει. Πρόβλημα. Ναι, ένας παίζει. Δεν μπορεί. Δηλαδή, τον Ελίασον, φέρνω το παράδειγμα του πολύ καλού αυτού παίκτη, μπορείς να τον βάλει. Δηλαδή, ας πούμε, όχι, να φέρω τον Πινέδα. Δηλαδή, τον Πινέδα τον έχει βάλει και δεξιμπάκου ο Αλμίδα. Ας πούμε, οπότε, ναι, δηλαδή, για να παίξει. Ναι, αυτός δεν παίζει. Εντάξει, βέβαια οι προπονητές για να. Ναι, και πολλά μάτσα. Μπορεί να μοιράσει τις διοργανώσεις. Προφανώς. Να πάρει Ευρώπη και κύπελο και άλλο πρωτάθλημα μόνο. Και επίσης οι προπονητές, όπως ξέρεις πολύ καλά και εσύ, θέλουν δύο και τρεις καλούς. Έχεις δίκιο. Δύο και τρεις δεν έχει. Έχεις δίκιο. Ναι, είναι, θέλω να πω, ξέρεις, το πιο ξύμωρο, περίεργο και απίστευτο για την ΑΕΚ, ό,τι αφορά τη θέση του τερματοφυλακού, από αυτό που προαναφέραμε και συζητήσαμε, είναι να μην ξεχνάμε, και γι' αυτό λέω για τον Αγγελόπουλο, δεν το λέω για να. Έχω δει να φάω άνθρωπος, μην παρεξηγηθώ. Αλλά μιλάμε ότι έχουμε παρκαρισμένους καλούς δύο. Ναι. Δεν έχει φύγει κανείς. Ναι, όντω. Α, ναι, μπράβο, μπράβο. Σωστό. σωστό. Ένα εκατομμύριο και παρκαρισμένο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, στον Άσο. Ναι, άμα σου πει ο Στάνκοβιτς δεν φεύγω, τι θα του πεις. Ακριβώς. Θα του πεις φύγε. Ακριβώς. Ναι, σωστό. Δεν γίνεται. Ο Θανασιάδης ούτε δεν μπορεί να τους ανακάλυψει. Ναι, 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 ναι. Είναι παρκαρισμένοι αυτοί. Και όμως, ξαναλέω, ο ένας θα παίρνει 9 κατουστάρικα από ό,τι γνωρίζω και ο άλλος 1,2. Ναι. Εντάξει, δεν ξέρω αν το συναντάμε. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Οι μεγάλες ομάδες και έσοδα έχουν, αλλά και έχουν και φιλοδοξίες. Οπότε είναι λογικό. Σαφέστατα. Πρέπει να βγει στην αγορά. Να καταλαβαίνει τι γίνεται. Σωστό, σωστό. Και να κλείσω, επειδή ένας φίλος εδώ μου στείλε μήνυμα για να με πειράξει, βέβαια. Μου λέει: δεν είναι όλες οι ομάδες σαν τη United που έχει έναν βράχο στο τέρμα και δεν χρειάζεται δεύτερο. Έτσι, σωστά. Έγινε. Άσε, ρε φίλε, μας χτυπάει σαν τα πόδι, λοιπόν. Καλό. Με αυτό το τερματοφύλακα θα κερδίσουμε τον καταλήτη. Έτσι, τουλάχιστον. Καλή συνέχεια.